άλλη μία φορά εδώ στο sportotal.gr με το φίλους μας και πολύ γνωστός και υπέροχος αθλητής, ο Μιχάλης ο Μουρούτσος, χρυσός Ολυμπιονίκη. Τι να πούμε για τον Μιχάλη Μουρούτσο. Άρης, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σου σήμερα εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ, αλλά νομίζω ότι μου κάνετε πλάκα, γιατί έχουμε περάσει μαζί τόσα πολλά και μου φαίνεται έτσι λίγο περίεργο που έχουμε κάτσει ένα τραπέζι για να μου κάνουν συνέντευξη δύο φίλοι. Δεν αλλά το πίστεψες. Νομίζω ότι είναι ιδιαίτερο και νομίζω θα περάσουμε πολύ όμορφα. Και θα ακούσουμε πολύ ωραία πράγματα. Συνέντευξη δεν πιστεύω μπορούμε να λέμε, αλλά πιστεύω μια ωραία συζήτηση εδώ και μια ωραία παρέα εδώ να κάνουμε και να περνάμε όμορφα όπως συνήθως περνάμε. Το σκοπό, μιλάγαμε από την αρχή, είναι να περάσουμε καλά. Εάν θα βγει καλό, εάν δεν θα βγει καλό, είναι άλλο θέμα. Είναι άλλο κομμάτι. Κατάλαβες. Να περνάμε όμορφα εδώ και ξέρεις τι, ας πούμε ειδικά εμείς για σένα, ειδικά που να μάθουν, ξέρω, όλοι σε γνωρίζουν σαν το αθλητή που ήσουν, αλλά είναι και να μάθουμε και όχι μόνο αυτό, ξέρεις, και τον άνθρωπο που είσαι και τη ζωή έξω από το σπορ και όλα αυτά, την παρέα που κάναμε. Όχι, αλλά το χειρότερο για εμάς τους δύο, το λέω για μένα, αλλά μπορεί να είναι και για το Κλέιτο, εμείς δεν γνωρίζαμε το Μιχάλης Μουρούτσου, ο αθλητής. Εμείς δεν το ξέρουμε την ιστορία σου, αλλά εγώ ξέρω το φίλο μου, το Μιχάλη Μουρούτσου, που είναι υπέροχος. Αλλά ο αθλητής, αυτά τα πράγματα που μου είπες μία φορά, που εσύ ήσουν πολύ προσγειωμένο. Εσύ χρειάζεται να κάνει προπόνηση 3 φορές την ημέρα, θα το έκανε. Ναι. Κατάλαβες, δηλαδή είναι κάτι που είναι πολύ δύσκολα η νεολαία τώρα. Νομίζετε πατάμε ένα κουμπί και βγαίνει ένα πρωταθλητής από την άλλη μεριά. Ναι, αυτό γίνεται γιατί ο κόσμος έχει μάθει να βλέπει μόνο τις καλές στιγμές ενός αθλητή. Βλέπει έναν αθλητή την ώρα που είναι πάνω στο βάθρο, την ώρα που βάζει τον γκολ, την ώρα που σηκώνει ένα κύπελο. Αλλά δεν ξέρει ποτέ τι διαδρομή χρειάζεται να κάνει κάποιος για να φτάσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε, ναι, είναι λογικό αυτό. Αλλά νομίζω ότι η συνταγή σε όλα τα σπορ και σε όλο τον κόσμο είναι ίδια για έναν αθλητή για να φτάσει ψηλά. Είναι συγκεκριμένα πράγματα και θεωρώ ότι ελάχιστοι αθλητές σε όλο τον κόσμο μπορεί να έχουν φτάσει σε υψηλό επίπεδο χωρίς να έχουν προσπαθήσει μόνο από το ταλέντο τους. Νομίζω ότι είναι σχεδόν μηδαμινό αυτό. Και να λέει ο άλλος είναι ταλεντούχος και αυτά, αλλά όπως τα είπες, σίγουρα έχει κάτσει και έχει δουλέψει πάρα πολύ για να φτάσει εκεί. Ειδικά στο σπορ που κάνεις εσύ που είναι ατομικό. Ας πούμε εγώ στο ποδόσφαιρο μπορεί μια μέρα να μην είναι μόνο καλά και κάποιος άλλος να είναι. Ναι. Μπορεί και να με κουβαλάει ο ένας και μια να μέρα βοηθήσουν. να με βοηθήσει. Στο δικό σου το σπορ δεν είναι έτσι. Κατάλαβες. Δηλαδή αν ήσουν άρρωστος ή κάπως, δεν μπορεί κάποιος να μπει μέσα εκεί. Θα φας ξύλο. Ακόμη πιστεύω είναι πιο δύσκολο ακόμη. Θα φας ξύλο, δεν έχει κανένα να σε βοηθήσει εκεί να μπαίνει μέσα. Και ας πούμε βλέπουμε εδώ γεννημένος το 29 Φεβρουαρίου του 1980, έτσι. Ναι. Κάνεις δηλαδή, έχεις γενέθλια κάθε 4 χρόνια μόνο. Γι' αυτό... Κανονικά είναι 60 χρονών, γι' αυτό είναι 40. Άμα είχαμε μετρήσει κανονικά είναι 60 χρονών. Γιατί είναι δύσκολο αυτό. Δηλαδή, η πλάκα είναι ότι όταν ήμουν μικρός, με ενοχλούσε πάρα πολύ που δεν μπορούσα να έχω γενέθλια κάθε χρόνο. Αργότερα όμως, όταν μεγάλωσα, κατάλαβα ότι αυτή η μέρα είναι ιδιαίτερη, μια πολύ σπάνια μέρα για να γεννηθεί κάποιος. Και μετά συνειδητοποίησα ότι τη χρονιά που υπάρχει αυτή η ημερομηνία είναι και η χρονιά που γίνονται οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Οπότε ίσως είναι και καρμικό. Ναι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Μπορεί να συνδυάζεται. Αλλά έχει, δηλαδή το έχουν κάνει επίτηδες αυτό στους Ολυμπιακούς Αγώνες αυτοί, ή όχι? Αλλά τυχαία. είναι το δίσεκτο έτος. Ναι. Τυχαίνει. Το δίσεκτο έτος έχει και Ολυμπιακούς Αγώνες. Αλλά αυτό που λέω δεν το κάνανε επίτηδες για να βάλουμε, αλλά έτυχε να είναι. Μάλλον έτυχε. Ωραίο. Και, καρμικό. Και ας πούμε, πότε σου ήρθε αυτή, ξέρεις, να ξεκινήσεις? Ναι. Τι σου έκανε αυτό, ξέρεις, να ξεκινήσεις το άθλημα αυτό, το τάικοντό? Γιατί κάνουμε και ένα παρένθεση, γιατί είναι καλός ποδοσφαιριστής. Δεν είναι από τα παιδιά που μπορεί να φωνάζει. Ποδόσφαιρο.
έπαιζε. Τώρα στα αγερώματα παίζει μπάλα μαζί μας και είναι από τους καλούς. Σκέφτηκες ποτέ να γίνεις ποδοσφαιριστή? Όχι το όνειρο, όλα τα παιδιά έχουν όνειρο να είναι ποδοσφαιριστής ή όχι, δεν πέρασε από το κεφάλι σου Όχι, ποτέ? πέρασε. Και κάποια περίοδο έπαιζα και σε ομάδα, σε μια τοπική ομάδα της Δάφνης. Έκανα και ταεκβοντό, αλλά υπήρξε μια στιγμή που ο προπονητής του ποδοσφαίρου με πίεσε να σταματήσω το ταεκβοντό, γιατί ήθελε να με έχει μόνο στο ποδόσφαιρο. Ενώ αντίστοιχα ο δάσκαλός μου στο ταεκβοντό, επειδή κατάλαβα ότι μου αρέσει το ποδόσφαιρο, μου έλεγε πάντα εντάξει, μικρέ, να παίζεις μπάλα, απλά να κάνεις μετά τις διατάσεις σου, ώστε να μην χάνεις τα ανοίγματά σου και αυτά. Και η πίεση από τον προπονητή του ποδοσφαίρου λειτουργήσε αντίστροφα στο μυαλό μου. Και με το που μου το είπε, σταμάτησα το ποδόσφαιρο. Δηλαδή σε ποια ηλικία θυμάσαι, λοιπόν? Περίπου στα 10 σταμάτησα την μπάλα. Μικρός. Ξεκίνησα στα 7 και το ταεκβοντό και το ποδόσφαιρο. Και στα 10 αποφάσισα να ασχοληθώ μόνο με το ταεκβοντό. Τώρα ο λόγος που ξεκίνησα το ταεκβοντό ήταν διπλός. Ο πρώτος λόγος είναι γιατί ξέρετε την ιστορία. Ο πρώτος λόγος ήταν γιατί το αγαπημένο μου παιχνίδι με τον αδερφό μου ήταν να πλακωνόμαστε στο ξύλο. Οπότε είχαμε φτάσει. Ο αδερφός μεγαλύτερος? Ένα χρόνο μεγαλύτερος. Πιο δύσκολο αυτό. Ξύλο. Οπότε κάναμε αρκετή φασαρία μες στο σπίτι. Οι γείτονες όλοι, μόνο που δεν μας είχαν κάνει μήνυση. Και είναι πιο ογκώδης από σένα ο Γιάννης Λίγο σωματικά. περισσότερο, λίγο μεγαλύτερος, ναι. Είναι ωραίο. Οπότε έπρεπε να βρούμε κάποιο τρόπο όλη αυτή την ενέργεια που είχαμε να τη διοχετεύουμε με σωστό τρόπο. Και ο δεύτερος λόγος ήταν γιατί εκείνη την εποχή εγώ είχα τρέλα με τις ταινίες πολεμικών τεχνών της εποχής εκείνης. Πρώτη μου ήρωες ο Τσάκι Τσάν, ο Μπρους Λι. Ωραίος. Και έτυχε να ανοίξει μια σχολή 50 μέτρα μακριά από το σπίτι μας. Και περνώντας μια μέρα για να πάω στην πλατεία της περιοχής για να παίξω με τους φίλους μου, πέρασα έξω από τη σχολή. Είδα κάποια άλλα παιδάκια της ηλικίας μου μέσα με την άσπρη στολή του ταεκβοντό. Με δελέασε η εικόνα από μόνη της και αντί να πάω στην πλατεία, ξαναγύρισα στο σπίτι, πήγα στους γονείς μου και τους είπα: θέλω να πάτε να με γράψετε σε αυτή τη σχολή. Και κάπως έτσι ξεκίνησε όλο αυτό το ταξίδι. Ο δάσκαλος? Ο δάσκαλος είναι, όχι απλά το θυμάμαι, είναι σαν δεύτερος πατέρας μου, είναι ο Σάκης ο Πραγαλός. Είναι μια πολύ μεγάλη οντότητα μέσα στον χώρο του ταεκβοντό. Είναι αντιπρόεδρος στην Παγκόσμια Ομοσπονδία σήμερα, είναι πρόεδρος στην Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία για πάρα πολλά χρόνια. Και είναι άνθρωπος που έχει όχι απλά προσφέρει σε μένα πάρα πολλά πράγματα, αλλά ιδιαίτερα σε όλο το ταεκβοντό. Έπαιζε ρόλο που εσύ έπεσε στο χέρι αυτόν τον άνθρωπο ή ένας απλός δάσκαλος θα σου έκανε αυτά που είσαι σήμερα? Όχι, έπαιξε ίσως τον κυριότερο ρόλο, διότι ο δάσκαλός μου δεν επικεντρώθηκε στο να με μάθει μία απλή τεχνική. Επικεντρώθηκε πρώτα απ' όλα στο να με κάνει σωστό άνθρωπο, να με κάνει ταπεινό και κυρίως να με μάθει να σκέφτομαι σαν νικητής. Που αυτό, αν δεν το μάθεις, όποια τεχνική να διδαχτείς, δεν θα είσαι ποτέ νικητής. Καλή νοοτροπία να έχεις. Αν δεν είσαι νικητής από μέσα, τελείωσε. Και κοίτα πώς είναι, δηλαδή είναι τυχαίο αυτό να ανοίξει δηλαδή στη γωνία του σπίτι, στα 50 μέτρα, έτσι. Αυτό που είπες εσύ, είναι 29 Φεβρουαρίου, που κάθε 4 χρόνια, η Ολυμπιάδα έρχονται κάθε 4 χρόνια. Ανοίγει ο άνθρωπος μια ακαδημία 50 μέτρα από το σπίτι του. Αυτός παρατάει το ποδόσφαιρο γιατί το πίεζε ο προπονητής στο ποδόσφαιρο. Εσύ παρατάει το ποδόσφαιρο. Ένα άλλο παιδί θα παράταγε το ταεκβοντό. Σε 1000 άτομα, 3 θα σταμάτησε το ποδόσφαιρο, θα πήγε στο ταεκβοντό. Γιατί το παιδί και σε εκείνη την ηλικία θέλει να παίζει. Ας πούμε και εγώ πιστεύω το παιδί θα χαρεί πιο πολύ το να παίζει με άλλα παιδάκια, ξέρεις, μπάλα, να κλωτσάει από εδώ και από εκεί. Εκεί δεν ξέρω πόσα άτομα, πόσα παιδάκια υπήρχαν εκεί στην Ακαδημία, αλλά είναι ένα σπορ πιο, ξέρεις, σοβαρό. Ναι. Δηλαδή δεν είναι... Και ιδιαίτερα εκείνη τα χρόνια ήταν πιο αγριό, πιο aggressive. Ναι. Και τότε τα παιδιά, ας πούμε, ξεκινάγανε πιο μεγάλα. Δεν είναι όπως σήμερα που ένα παιδί μπορεί να ξεκινήσει το ταεκβοντό από 4 χρονών. Ξεκινούσαν πιο μεγάλα τα παιδιά. Και να σας πω και άλλη μια συγκυρία που είναι πολύ σημαντική. Η Δάφνη, σαν περιοχή, είναι μπασκετομάνα. Έχει πολύ μεγάλη ιστορία στο μπάσκετ. Και το 87, εγώ που ξεκίνησα το ταεκβοντό,
ήρθε η μεγαλύτερη επιτυχία του ελληνικού αθλητισμού εκείνης της εποχής, που ήταν η κατάκτηση του ευρωπαϊκού μεταλλίου με τον Νίκο Γκάλη, τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Ναι. Και τότε γινόταν πανικός. Όλα τα παιδιά θέλαν να ξεκινήσουν μπάσκετ. Και παρόλο που υπήρχε όλη αυτή η ροή των παιδιών προς το μπάσκετ, όλοι μου οι κολλητοί φίλοι τότε ξεκίνησαν μπάσκετ, ας πούμε. Ναι. Εγώ πήγα από την άλλη μεριά και βρέθηκα στο τεχνίδιο. Είναι, αλλά όταν είναι, φίλε, τι να σου πω αυτό, είναι και μία, όπως λες, η γενιά που στη Βραζιλία όταν έχει καλοκαίρι και έχει πίπα, εμείς μένουμε και περνάει μία. Απλά να κάνω μια παρέμβαση, η πίπα στα πορτογαλικά είναι το χαρταετό. Το χαρταετό, ναι. Μοιάζει με ελληνική λέξη, αλλά δεν είναι. Είναι το χαρταετό. Και έμενε εγώ και η μπάλα. Όλοι τρέχανε πίσω από το χαρταετό. Ναι. Κοίτα, αυτή η επιτυχία με το μπάσκετ, παρότι εμείς είμαστε Βραζιλιάνοι, εμείς γνωρίζουμε την επιτυχία αυτή. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είπε ο Γκάλης, φαντάσου εγώ που ήρθα στην Ελλάδα το 2003, έχω ακούσει αυτό το κόσμο, την περίοδο. Αυτή την επιτυχία που έχουν κάνει. Ευτυχώς που έχεις ακούσει και σε τιμάει αυτό, διότι είναι λυπηρό ότι υπάρχουν παιδιά σήμερα στην Ελλάδα που τον Νίκο Γκάλη δεν τον ξέρουν. Δεν τον ξέρουν. Δυστυχώς η ιστορία πολλές φορές σβήνει και ίσως να φταίμε και εμείς σε αυτό. Ναι. Δεν έχουμε μνήμη. Αλλά έχει αλλάξει και η γενιά πάρα πολύ που δεν δίνει βάση κυρίως σε τέτοιου είδους πρότυπα. Η κοινωνία πια έχει λάθος πρότυπα από αυτά που παίρνει. Ό,τι βλέπουμε τώρα στα YouTube και σε... Εχθές πήγαμε να δούμε ένα αγώνα ποδοσφαιρικό και ήταν ο κύριος Φυλακούρης. Ναι. Εμείς αγκαλιά και τα λοιπά, αλλά τα παιδιά δεν το ξέρανε ποιος είναι. Ναι. Κατάρτισε και ο Φυλακούρη μια μεγάλη μορφή στο αθλητισμό στην Ελλάδα. Φυσικά. Καταλάβες, είναι όποιος δεν έχει παρελθόν, δεν έχουν μέλλον. Εντάξει, ειδικά για μένα, ας πούμε, που ποδοσφαιριστής, ξέρεις, αυτοί οι άνθρωποι ανοίξανε τους δρόμους, ξέρεις, για όποιος έρχεται τώρα. Δηλαδή, φαντάσου τώρα εσύ στο σπορ που έκανες εσύ, στο Taekwondo, άνοιξε πόρτες για πόσα παιδιά τώρα, έτσι. Δηλαδή, πόσα άτομα, τώρα που λες εσύ, όλοι βλέπαμε την επιτυχία του Γκάλη και αυτή, όλοι βλέπανε και την επιτυχία σου, έτσι, που ήταν μεγάλη. Θα φτάσουμε εκεί σε αυτό που είναι επιτυχία που... Εντάξει, αυτό είναι κάτι το οποίο με κάνει να αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα. Το να ξέρεις ότι σήκωσες ένα παιδί από το καναπέ, από το λάπτοπ και εξαιτίας της διάκρισης αυτής το παιδί σηκώθηκε και πήγε σε μια σχολή τεκβοντό και ξεκίνησε τον αθλητισμό, είναι ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που θα μπορούσα να έχω κερδίσει. Ναι. Έτσι. Και δεν συγκρίνεται νομίζω με τίποτα άλλο. Με τίποτα. Ούτε λεφτά, ούτε κάτι. Αυτό είναι ωραίο συναίσθημα, ναι, πιστεύω πρέπει να είναι. Μιχάλης, ποιο είναι το συναίσθημα όταν εσύ κατεβαίνει από την Δάφνη και πάει μπρος στην παραλία και περνάει από το δημοτικό γήπεδο και βλέπει το όνομά σου εκεί στο γήπεδο. Τι νιώσει, εγώ περνάω και μείνω και κοιτάω εκεί και λέω αυτός δεν το είναι. Καταλαβαίνεις, είναι ένα πράγμα που πρέπει να είναι σπουδαίο, πρέπει να σου κάνει περήφανο, να σου κάνει κάτι έκανε καλά. Εντάξει, τα συναισθήματα είναι πολλά. Στην αρχή όταν το βλέπα, ας πούμε, και ήμουν και πιο μικρός, αισθανόμουν έτσι περίεργα. Δεν μπορούσα Πότε έγινε αυτό? Έγινε μετά τους Ολυμπιακούς κατευθείαν. Όταν γύρισα από τους Ολυμπιακούς το 2000. Γιατί το επόμενο έγινε εδώ μετά. Ναι. Στους επόμενους Ολυμπιακούς αγώνες που συμμετείχα ήταν το 2004 στην Αθήνα. Ο Δήμος Δάφνης, που ήταν ο Δήμος που μεγάλωσα, εκεί ακριβώς απέναντι από το κλειστό γυμναστήριο πήγαινα και σχολείο και γυμνάσιο και λύκειο. Πήρε την απόφαση να ονομάσει αυτό το γήπεδο με το όνομά μου. Αυτό συνήθως σε μια κοινωνία γίνεται όταν κάποιος χάσει τη ζωή του. Οπότε είναι πολύ περίεργο ένας άνθρωπος να το βλέπει αυτό. Αλλά είναι πιο σωστό.
Είναι το πιο σωστό να αυτό. βραδέψει η ζωή. Δηλαδή, μόλις πεθαίνει ο άνθρωπος, τι να κάνει, να να βγάλει μια φωτογραφία του άνθρωπου δίπλα αυτό. Όχι. Σήμερα που έχουν περάσει τόσα χρόνια, νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο τιμητικά πράγματα που μου έχουν συμβεί και δεν μπορώ μόνο να αισθάνομαι ευλογημένος γι' αυτό. Εγώ πιστεύω άρχισες να αλλάζεις λίγο αυτό όταν σταμάτησες να... Πότε σταμάτησες το τάικουαντό? Σταμάτησα στα 30 μου. Χρονολογικά, Δηλαδή, άμα υπολογίσεις τα 30, το 2010. Σωστά. 2010. Το 10 σταμάτησα. Νωρίς ή όχι? Νωρίς είναι σχετικό. Ναι. Είναι σχετικό. Ιδιαίτερα σήμερα οι αθλητές σταματάνε πολύ πιο νωρίς. Πιο νωρίς Ναι. ακόμη. Έλα. Αλλά έχει η αρχή ενός αθλητή που ξεκινάει σε υψηλό επίπεδο, ξεκινάει πια από πολύ πιο μικρές ηλικίες. Δηλαδή, στην δική μου την εποχή δεν υπήρχε το ευρωπαϊκό παιδόν, παγκόσμιο παιδόν, δεν υπήρχε, τώρα γίνονται. Αυτό σημαίνει ότι ένα παιδί ξεκινάει από την αρχή να μπαίνει στα μονοπάτια του πρωταθλητισμού. Και όταν μια μηχανή, ανθρώπινη μηχανή, που είναι το σώμα μας, αρχίζει να κουράζεται από νωρίς, ναι, θα τελειώσει και πιο νωρίς, είναι δεδομένο. Και αυτό γινόταν σε όλο τον κόσμο ή εδώ στην Γινόταν Ελλάδα? σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, όταν αγωνίστηκες στους Ολυμπιακούς, φαντάζομαι έπαιζες με Βραζιλιάνους, με όλο τον κόσμο. Ναι, αλλά είναι αυτά που λέει. Η πρώτη Ολυμπιάδα που μπήκε ο Τάικουαντό ήταν το 2000. Ναι, αλλά μπορεί να είχε εδώ μέσα, να είχε τουρνουά. Είχε πανευρωπαϊκό, παγκόσμιο, πανευρωπαϊκό. Δεν ήταν στην Ολυμπιάδα. Δεν υπήρχε στο Ολυμπιακό πρόγραμμα. Και μπήκε στο 2000. Μπήκε το 2000, ναι. Μπήκε το 2000. Είχα την τύχη να αγωνίζομαι και την πρώτη μέρα. Και εντελώς τυχαία. Παίζει ρόλο αυτό σε όχι, ημέρα? Όχι. Απλά εντελώς τυχαία είμαι και ο πρώτος άνθρωπος ιστορικά που φόρεσα το χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο. Ναι, σωστά. Είναι και αυτό συγκυρία. Ναι, σίγουρα. Είναι μια συγκυρία για μια ιστορία που γράφτηκε. Έτσι εκεί, στο βιβλίο σου γράφει και αυτό. Πόσους Έλληνες έχουν χρυσό μετάλλιο? Κανένας. Κανένας, μόνο εσύ, Ναι. μόνος. Και έχουμε τη τιμή να έχουμε και το μετάλλιο εδώ τώρα στο τραπέζι μας. Μπράβο. Θα βγάλω 2-3 φωτογραφίες. Θα βγάλουμε 2 Για φωτογραφίες. να φοβηθούν και στη Βραζιλία ότι εγώ πήρα στο τάικουαντό το μετάλλιο. Και σε όλη την Ευρώπη ήμουν ο μοναδικός χρυσός Ολυμπιονίκης για 12 χρόνια στο τάικουαντό. Μετά από 12 χρόνια δηλαδή κατάφεραν Ευρωπαίοι να πάρουν χρυσό μετάλλιο. Ισπανός πήρε μετά. Ποιος ήταν? Πήρε Ισπανός, πήρε από το Αζερμπαϊτζάν, πήραν από την Αγγλία, από την Ιταλία. Okay. Να σου πω, αυτός ο Ισπανός που ήταν στο τελικό μαζί σου, Ναι. συνήθως εσύ τον κέρδιζε ή συνήθως αυτός σε κέρδιζε, δηλαδή, ή ήταν μισά-μισά, ήταν... Καταρχάς, στο Σίδνεϊ ήμασταν οι 16 καλύτεροι του κόσμου. Οι 16 καλύτεροι που είχαμε προκριθεί, έτσι. Από τους 16, εγώ και ένας αθλητής από την Αργεντινή, ήμασταν οι πιο μικροί ηλικιακά. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν legends στον τάικουαντό. Δηλαδή τους ήξερες από πριν. Δηλαδή, επομένως, εγώ ήμουν σίγουρα outsider σε αυτό το κομμάτι. Ο Ισπανός, ο συγκεκριμένος Ισπανός που αγωνίστηκα στον τελικό, ήταν όταν βγήκα πρώτη φορά στο εξωτερικό σε πρωτάθλημα ανδρών γυναικών και τον είδα να αγωνίζεται, με μαγνήτησε. Δηλαδή τον είχα ως πρότυπο. Είχε τύχει να ξαναγωνιστούμε μια φορά στο παρελθόν, ο οποίος με έχει κερδίσει 2 χρόνια πριν τους Ολυμπιακούς και στον τελικό κατάφερα να πάρω ας πούμε, τη ρεβάνς. Αλλά ο πιο δύσκολος αντίπαλος που κέρδισα δεν ήταν ο Ισπανός στον τελικό, ήταν ο αθλητής από την Chinese Taipei, τον οποίο τον αντιμετώπισα στο δεύτερο αγώνα. Ο οποίος αυτός ο αθλητής δεν είχε χάσει 4 χρόνια συνεχόμενα. Από κανέναν. Ήταν το φαβορί νούμερο 1 να πάει κατηγορία. Οι Ιαπωνέζοι, τι ήταν? Chinese Taipei, είναι Ταϊβάν. Επειδή εμείς είμαστε λίγο άσχετοι σε αυτό το, ξέρεις, πώς λέγεται, στις ορολογίες. Ναι. Δηλαδή, πώς είναι, τυχαία αγωνίζεται με τον καθένα, δηλαδή χάνεις, φεύγεις? Ναι, είναι, όχι, ψέματα. Γίνεται κλήρωση εκείνη την εποχή. Τώρα έχουν αλλάξει τα δεδομένα γιατί τώρα υπάρχει ranking
και ανάλογα με το ranking τοποθετήσε και στο βγαίνει ταμπλό τα διαφορετικά. Τότε δεν υπήρχε το ranking. Οπότε έγινε κλήρωση κανονικότατη. Διασταυρώνται τα ζευγάρια και όσοι είναι νοκάουτ οι αγώνες μέχρι να φτάσουν οι δύο πρώτοι στον τελικό, αλλά αυτοί μετά που έχουν χάσει από τον πρώτο και το δεύτερο, μπαίνουν σε ένα ξεχωριστό ταμπλό και κυνηγάνε να βγουν μέχρι τρίτη. Για να πάμε την τρίτη θέση. Τρίτο ή τέταρτο εκεί. Για να βγεις νικητής δηλαδή δεν μπορείς να Για να βγεις νικητής πρέπει να κάνεις 4 συνεχόμενους αγώνες νίκης. Αλλά το δύσκολο δεν είναι η μέρα των Ολυμπιακών Αγώνων, είναι η προηγούμενη χρονιά που πρέπει να προκριθείς. Ναι, μέχρι να φτάσεις εκεί είναι πόσα... Γιατί τότε περνούσαν οι 4 καλύτεροι από την παγκόσμια πρόκριση και οι 2 πρώτοι από κάθε ήπειρο. Και ήταν στην Ευρώπη, δηλαδή μόνο 2 άτομα. Μόνο 2. Μου το είπε μία μέρα και εγώ κατάλαβα, δεν κατάλαβα. Εσύ και ο Ισπανός. Ο Ισπανός είχε περάσει από την παγκόσμια πρόκριση. Και μετά άλλους 2 Ευρωπαίους. Ναι, σωστά. Τους θυμάσαι όλους δηλαδή αυτοί? Τους θυμάμαι, τους περισσότερους τους θυμάμαι. Μπορεί να μην θυμάμαι. Ξέρεις, εγώ, δηλαδή κάθε χρονιά μπορεί να τους, κάθε χρονιά το ευρωπαϊκό ή μουντιάλ, δεν ξέρω πώς είναι, ήδη τους έπαιρνες δηλαδή εκεί ή άλλαζε. Καταρχάς, εγώ στην κατηγορία των αντρών μπήκα όταν ήμουν 17 χρονών. Και η πρώτη μου συμμετοχή σε παγκόσμιο πρωτάθλημα αντρών γυναικών ήταν το 1997. Από το 1997 μέχρι και τους Ολυμπιακούς Αγώνες είχα πολύ καλές παρουσίες. Δηλαδή το 1997 βγήκα 5ο στον κόσμο. Το 1998 βγήκα 5ο στην Ευρώπη. 97 μιλάμε τώρα, ήσουν 17 χρονών, έτσι. Ναι. Και το 1999 που ήταν η πρόκριση για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, έγινε το εξής. Στον δεύτερο αγώνα έπρεπε να κερδίσω τον περσινό πρωταθλητή Ευρώπης για να προκριθώ. Και στον αγώνα αυτό έσπασα το πόδι μου εγώ. Ναι, εγώ το θυμάμαι αυτό. Και δεν φτάνει ότι έπρεπε να συνεχίσω αυτόν τον αγώνα με σπασμένο πόδι, αλλά αφού κέρδισα αυτόν τον αθλητή, έπρεπε να κερδίσω άλλον έναν για να πάρω το εισιτήριο για τους Ολυμπιακούς. Σε αυτό πόσα είναι μέρες περίπου, όχι μέρα, την ίδια μέρα. Την ίδια μέρα. Ξεκινάει και τελειώνει. Τώρα, στην ίδια μέρα, δηλαδή τελειώνεις να κερδίζεις με σπασμένο πόδι. Ακριβώς. Ώρες μετά πρέπει να παίζεις. 1 ώρα μετά πρέπει να σηκωθείς, να κάνεις το ζέσταμά σου, που δεν μπορούσα ούτε καν να πατήσω το πόδι μου. Όλα ήταν θέμα ψυχικής δύναμης. Εκεί σε τέτοιες περιπτώσεις καταλαβαίνεις το τι δυνάμεις κρύβεις μέσα σου, που σφίγγεις τα δόντια και νομίζω ότι μπορείς να καταφέρεις τα πάντα. Όχι, αλλά καταλαβαίνεις, δηλαδή υπάρχει πολύ πόνο, υπάρχει πολύ υδρότα, υπάρχει πολύ κλάματα για να φτάσει κάποιο σε ένα μετάλλιο που νομίζουν ότι όταν 8 μπίλιον κόσμου, δηλαδή μόνο 3.000 έχουν μια τέτοια. Καταλαβαίνεις, είναι πολύ λίγοι οι άνθρωποι που καταφέρουν αυτά. Είναι σαν το Rocky, τη ταινία που του βλέπει τον άνθρωπο να τα... Αυτός μου έλεγε ιστορία, εγώ δεν θέλω να μιλήσει ο Μιχάλη μόνος του. Αλλά υπήρχε η μέρα που έκανε προπόνηση χωρίς να φάει. Κατάλαβες, γιατί εάν είχα φάει, σαν είχε γεμίσει το στόμα, δηλαδή το ζυγισμό, το δικό τους. Το ξέρει τι πρόβλημα είναι στο ζυγισμό. Είχες πρόβλημα ποτέ, δηλαδή να φτάσεις μόνιμα. Έλα. Γιατί 58 κιλά είσαι... Καταρχάς δεν θυμάμαι τον εαυτό μου ποτέ, από τότε που κάνει πρωταθλητισμό, να μην έκανα δίαιτες για να μπορέσω να είμαι στα κιλά μου και να αγωνίζομαι στην κατηγορία που πρέπει. Πόσες μέρες εσύ έμενε χωρίς να φας όταν ήταν να ζυγίζει, ας πούμε, εσύ ζυγίζεις τι? Το ρεκόρ που είχα φτάσει ήταν 3 μέρες χωρίς φαγητό 3 μέρες χωρίς γουλιά νερό. Εγώ θα είχα πεθάνει. Πώς να... Αλλά πας, ζυγίζεις και μετά όμως την μέρα των αγώνα μπορείς να είσαι παραπάνω. Μόλις ζυγιστείς και περάσεις τη ζύγιση, μπορείς να πας και να πιεις ό,τι θέλεις. Αλλά αυτό δεν είναι απαραίτητα καλό. Δεν είναι απαραίτητα καλό. Μου έτυχε, ας πούμε, μετά από ένα ζύγισμα που έκανα, πήρα ένα μπουκάλι νερό και πήρα κάτι μικρό έτσι να φάω και κατευθείαν από το σοκ που έπαθε ο οργανισμός λιποθύμησα.
Με πήρανε με φορείο, με πήγανε στο νοσοκομείο, μου βάλανε ορό και την επόμενη μέρα έπρεπε να αγωνιστώ κανονικά. Εσύ πιστεύεις εκείνη την εποχή, δηλαδή όλα αυτά, με το θέμα διατροφής, άλλαξε πολύ Τώρα έχει εξελιχθεί πάρα πολύ. Είναι πολύ πιο σωστή, δηλαδή επαγγελματιστής. Σωστά. Τώρα έχουν βελτιωθεί όλα αυτά, όπως όλος ο αθλητισμός έχει εξελιχθεί. Όχι, και σε εμάς το ποδόσφαιρο, στην εποχή μου, δεν είχε διατροφολόγο. Τώρα, στη δική σου είχε, σίγουρα. Στη δική μου, ναι, είχε. Στη δική μου δεν υπήρχε. Ο ιατρός έφτιαξε το μενού. Ο ιατρός που δεν έχει καμία σχέση με διατροφή, λίγο ήξερα. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που έκανα έτσι με το κομμάτι της διαχείρισης των κιλών είναι ότι στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004 επέλεξα να αγωνιστώ στην ίδια κατηγορία που αγωνίστηκα στο Σίδνεϊ. Και η κατηγορία αυτή ήταν 58 κιλά. Αλλά είναι άλλο να είσαι 58 κιλά όταν είσαι 20 χρονών και άλλο να θες να ξαναπάς 58 κιλά όταν είσαι 24 χρονών. Βέβαια. Οπότε εκεί ζορίστηκα πάρα πολύ. Έβγαλα τραυματισμούς γιατί το σώμα μου είχε αφυδατωθεί τελείως. Πάθαινα θλάσεις έτσι, για πλάκα. Και τον τελευταίο μήνα έβγαλα σοβαρούς τραυματισμούς και δεν μπόρεσα να προπονηθώ τον τελευταίο μήνα, που ήταν ο πιο βασικός μήνας. Εσύ είχες ελπίδες για το 2004, για μετάλλιο? Φυσικά και είχα. Αλλά το σώμα μου δεν μ' άφησε. Η διαδρομή δεν ήταν η σωστή. Εσύ έπρεπε να επιλέξεις να μπει στο επόμενο, να είσαι άνετο. Στη μεγαλύτερη κατηγορία, στα 68. 10 κιλά παραπάνω. 10 κιλά παραπάνω. Αλλάζει, δηλαδή σε κάθε 10 κιλά αλλάζει η κατηγορία. Ήταν πιο δύσκολο οι αντίπαλοι? Δεν υπάρχει πιο δύσκολος αντίπαλος. Κάθε κατηγορία έχει τη δυσκολία της. Ας πούμε, όσο ανεβαίνουν τα κιλά, αυξάνεται η δύναμη, αλλά μειώνεται η ταχύτητα. Όταν έχεις αγωνιστεί στην κατηγορία των 58 που οι ταχύτητες είναι υπερβολικές, στις άλλες κατηγορίες τους βλέπεις αργούς. Αλλά η δύναμη είναι κάτι η οποία βελτιώνεται. Εύκολα. Η ταχύτητα δεν βελτιώνεται τόσο εύκολα, αλλά η δύναμη βελτιώνεται. Στο ταϊκοντό παίζει ρόλο πιο πολύ η ταχύτητα ή η δύναμη? Δεν είναι ένα συστατικό. Παίζουν πολλά ρόλο. Αλλά το σίγουρο είναι ότι εγώ επέλεγα να παίζω στα 58, διότι στα 58 είχα πλεονέκτημα με βάση το ύψος που είχα. Ήμουν ένας από τους πιο ψηλούς ανθρώπους. Εσύ διάλεξε ή το team σου? Όχι εγώ. Δεν υπήρχε team. Εσύ, αυτό λέω, είδες τώρα, δηλαδή... Μόνος, μια ομάδα μόνος σου. Κοίτα, εγώ τώρα, επειδή έκανε έναν δρόμο σαν αθλητής και είναι γελίο που εμείς δεν είχαμε μια βοήθεια από ένα διατροφολόγο, ένα ψυχολόγο, γιατί άνθρωποι είμαστε, έχουμε τις αδυναμίες μας, έχουμε εγώ πάντα από τότε που στη Βάσκο ντα Γκάμα είχα πρόβλημα με τη ζυγαριά. Δεν υπήρχε μία μέρα που δεν ήταν λίγο παραπάνω. Φαντάζεσαι εγώ να ήμουν 67 κιλά. Πώς 67 κιλά? 67 κιλά είναι μόνο τα ρούχα μου. Κατάλαβες, δεν είχαμε αυτή τη βοήθεια και το προσπαθήσαμε εμείς μόνοι μας. Τώρα, ένα αθλητής... Αλλά εκεί γυρίζω πάλι στην αρχή. Εμείς, ας πούμε, είχαμε μια βοήθεια ο ένας τον άλλον στην ομάδα, ξέρεις. Εγώ είμαι λίγο παραπάνω, αλλά ο συμπαίκτης μου κρατιέται καλά, μπορεί να με κουβαλάει σήμερα. Εσύ που είσαι ατομικό άθλημα, δεν το είχε αυτό. Δεν έχει βοήθεια. Και δεν είναι μόνο γι' αυτό, έχει και μια άλλη ιδιαιτερότητα το άθλημά μας. Είναι ότι εμείς προετοιμαζόμαστε σχεδόν όλο το χρόνο για μία μέρα. Ενώ ο ποδοσφαιριστής δεν θα παίξει τη μία Κυριακή καλά. Κάθε μέρα, το είναι θα παίξει την άλλη Κυριακή. Ενώ εμείς δεν έχουμε αυτό το περιθώριο. Είναι αυτή η μέρα, πρέπει να είσαι καλά εκεί. Πρέπει να είσαι καλά, τέλος. Αν δεν είσαι καλά, πάει χαμένη όλη, όχι μόνο η χρονιά, όλο αυτό που έχεις δηλαδή, περάσει. Δηλαδή με το σπασμένο πόδι να έχεις προκληθεί εκεί, ξέρεις, για να περάσει στους Ολυμπιακούς. Δηλαδή αν στην ημέρα αυτή δεν είσαι καλά, πάνε χαμένα όλα αυτά. Σωστά. Όχι ένα χρόνο, πάνε 4 χρόνια, γιατί την επόμενη είναι μετά από 4 χρόνια. Ναι, σωστά. Όταν μιλάμε για Ολυμπιακούς, ναι. Έχουμε και άλλες μεγάλες οργανώσεις, είναι τα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, είναι τα παγκόσμια. Εσύ πιστεύεις, ποια είναι οι Ολυμπιακούς Αγώνες, δηλαδή όταν πλησιάζει το ταβάνι, είναι εκεί
ή έχει καμιά άλλη διοργάνωση που πιστεύεις είναι? Ξέρεις τι γίνεται. Σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, σε μια κατηγορία, μπορεί να έχει 120 άτομα. Για να κερδίσεις εκείνη τη μέρα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, πρέπει να κάνεις και 7 αγώνες νικηφόρους. Στην Ολυμπιάδα θέλεις μόνο 4. Ναι. Ποια όμως είναι η ιδιαιτερότητα των Ολυμπιακών Αγώνων, όπου εκεί πάρα πολλοί παγκόσμιοι πρωταθλητές δεν έχουν καταφέρει ποτέ να κάνουν κάτι στην Ολυμπιάδα, στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι ότι ένας αθλητής, επειδή ξέρει ότι είναι η μεγαλύτερη διοργάνωση του πλανήτη, η πίεση είναι πολύ μεγαλύτερη, και γιατί ξέρουν όλοι ότι όλα τα βλέμματα του κόσμου, όλων των αθλημάτων, βρίσκονται συγκεντρωμένα στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι η κορύφωση. Είναι το κορυφαίο γεγονός που υπάρχει στον πλανήτη. Εγώ πιστεύω είναι άλλο συναίσθημα μόνο που όλοι είναι σε ένα χώρο, στο Ολυμπιακό χωριό, είναι έτσι. Βλέπει το από εκεί αυτό που εσύ έβλεπα. Ας πούμε, να βλέπει το... Οι άλλοι από το μπάσκετ, οι άλλοι από το βόλεϊ. Φαντάζει να είσαι στο ίδιο χωριό με το Μάρκ Σπίτι, ο Αμερικάνο. Ο Φέλπς. Ο Μάικλ Φέλπς. Τεράστιο. Αυτόν τον άνθρωπο έχει κερδίσει σε όλο το. Είναι σαν να έχει κερδίσει στο 100, έχει κερδίσει το 400, έχει κερδίσει μαραθώνιο, έχει κερδίσει όλο. Θα σας πω λίγο πάνω σε αυτό που συζητάμε τώρα. Κάτι το οποίο άκουσα πριν 1 μήνα από έναν φίλο μου και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Τώρα η χώρα μας έχει την τιμή να έχουμε έναν προπονητή από το Ιράν για τις εθνικές μας ομάδες, ο οποίος είναι φίλος μου και αθλητής της γενιάς μου, έπαιζε στην ίδια κατηγορία. Αυτός ο άνθρωπος έχει πάρει 3 παγκόσμια μετάλλια. Αλλά δεν έχει πάρει Ολυμπιακό, δεν έχει πάει ποτέ στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και βρεθήκαμε σε μια παρέα και το ρώτησε ένας φίλος μας, του λέει: θα άλλαζες τα 3 παγκόσμια μετάλλια με ένα χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο? Και είπε: θα τα άλλαζε.